αλυσιδεμένος ελέφαντας. Όταν ήμουν μικρός μου άρεσε πολύ ο μαγικός κόσμος του τσίρκου. Ενθουσιαζόμουν όταν έβλεπα από κοντά όλα αυτά τα ζώα που ταξίδευαν μέσα στα προχώσματα από την μία πόλη στην άλλη. Στη παράσταση όλα μου φαίνονταν μαγικά και λαμπερά, αλλά τη στιγμή που εμφανιζόταν ο ελέφαντας ήταν η αγαπημένη μου. Το γιγάντιο ζώο ήταν τρομερά επιδέξιο, τρομερά μεγάλο και τρομερά δυνατό. Σίγουρα ένα ζώο σαν και αυτό θα μπορούσε να ξεριζώσει ένα ολόκληρο δέντρο με ένα μικρό τράβηγμα. Όμως μου έκανε εντύπωση που μετά από κάθε επίδειξη το προσωπικό του τσίρκου αλυσόδωνε τον ελέφαντα σε ένα μικροσκοπικό ξυλαράκι ελάχιστα βυθισμένο στην άμμο. Αυτό ήταν για μένα μεγάλο μυστήριο. Ακόμα κι αν η αλυσίδα ήταν χοντρή και γερή, ένα ζώο που μπορούσε να γκρεμίσει ολόκληρο τοίχο με ένα του τράβηγμα, εύκολα θα μπορούσε να απελευθερωθεί από το ξυλαράκι και να το βάλει στα πόδια. Τι συγκρατούσε τον ελέφαντα, γιατί δεν το έσκαγε? Όταν ήμουν 5 ή 6 χρονών, πίστευα ακόμα ότι οι μεγάλοι τα ήξεραν όλα. Έτσι πήγα και ρώτησα τους δασκάλους μου, τον θείο μου και την μητέρα μου για το μυστήριο του ελέφαντα. Εκείνοι μου εξήγησαν ότι ο ελέφαντας δεν το έσκαγε επειδή τον είχαν δαμάσει. Τότε, όπως ήταν λογικό, τους ρώτησε: αν είναι δαμασμένος και γι' αυτό δεν το σκάει, γιατί τον δένουν? Κανείς δεν ήξερε να μου απαντήσει σε αυτή την ερώτηση. Πολύ καιρό μετά, μια νύχτα γνώρισα κάποιον πολύ σοφό που είχε ταξιδέψει στην Ινδία και αυτός με βοήθησε να βρω την απάντηση. Ο ελέφαντας του τσίρκου είχε μείνει δεμένος σε ένα ξυλαράκι από τότε που ήταν μικρός. Θυμάμαι που έκλεισα τα μάτια και σκέφτηκα το μικρό, το νεογέννητο ελεφαντάκι να κάθεται δεμένο στο ξύλο. Το φαντάστηκα να σπρώχνει και να τραβάει την αλυσίδα κάθε μέρα, όλη μέρα και να προσπαθεί να λυθεί. Μπορούσα σχεδόν να το δω να κοιμάται κάθε νύχτα εξαντλημένο από την κούραση με τη σκέψη πως το επόμενο πρωί θα ξαναπροσπαθούσε. Όλα ήταν μάταια. Το ξυλαράκι ήταν πολύ γερό για ένα νεογέννητο ζωάκι, ακόμα και αν μιλάμε για ελέφαντα. Ώσπου μια μέρα, την πιο θλιβερή μέρα της μικρής ζωής σου, το ελεφαντάκι δέχτηκε ότι δεν μπορούσε να ελευθερωθεί και παρδόθηκε στη μοίρα του. Κατάλαβα τότε γιατί ο πονήσιος και τεράστιος ελέφαντας που έβλεπα στο τσίρκο έμεινε αλυσοδεμένος. Ήταν πια σίγουρος πως ποτέ δεν θα μπορούσε να ελευθερωθεί από το ξυλάκι του. Το κακόμοιρο ζώο είχε την αποτυχία στην μνήμη του και ποτέ πια δεν θα ξαναμοκοίμαζε τη δύναμη του. Κάποιες νύχτες ονειρεύομαι ότι ο ελέφαντάς μου τελικά κάποια μέρα καταφέρει να ξεριζώσει το ξύλο. Τότε χαμογελάω και φαντάζομαι ότι ο ελέφαντας συνεχίζει να ταξιδεύει, αλλά χωρίς αλυσίδα.